Έχουμε τη χαρά να έχουμε την αναπληρώτρια καθηγήτρια παιδιατρικής γαστρεντερολογίας στο ΕΚΠΑ, στη δεύτερη πανεπιστημιακή παιδιατρική κλινική στο Νοσοκομείο Παιδών Αγλαΐας Κυριακού, την κυρία Ζέλου Έγλη. Κυρία Ζέλου, πόσο κρίσιμη είναι για την εξέλιξη της νόσου, για την πορεία της νόσου, η έγκαιρη διάγνωση? Τα νοσήματα αυτά, αν και σπάνια, είναι πάρα πολύ χρήσιμα να τα προλάβουμε. Όσο πιο νωρίς τα αντιληφθούμε, τα διαγνώσουμε, τόσο πιο έγκαιρα θα επέμβουμε και έτσι θα έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε την πορεία της εξέλιξης της νόσου, η οποία μπορεί να είναι γρήγορη, να υπάρξει κύρωση του ύπατος και να χρειαστούν τα παιδιά αυτά μεταμόσχευση ύπατος. Τα μεταβολικά νοσήματα αυτά αποτελούν ήδη τη δεύτερη αιτία, όλα μαζί τα μεταβολικά, μεταμόσχευσης ύπατος στη χώρα μας μετά την ατρεσία εξωπατικών χοληφόρων. Επομένως, είναι πάρα πολύ σημαντικό να εντοπίσουμε ποια παιδάκια πάσχουν νωρίς στη βρεφική ηλικία για να προλάβουμε την εξέλιξη αυτή της κύρωσης και της μεταμόσχευσης. Ναι, αυτό δηλαδή που λέμε, ότι όσο πιο γρήγορα σε όλες τις παθήσεις, πόσο δε μάλλον σε μια τέτοια, από ό,τι καταλαβαίνω. Και βέβαια τώρα υπάρχουν και προκλήσεις στην διάγνωση της PFIC. Υπάρχουν προκλήσεις και δεν πρέπει να χάσουμε τη διάγνωση, διότι τα φάρμακα, τα καινούργια τα οποία έχουν προκύψει, είναι αρκετά αποτελεσματικά και μπορούν πραγματικά να μετατρέψουν την φυσική εξέλιξη της νόσου. Μπορούμε να τα βοηθήσουμε αυτά τα παιδιά να αποφύγουν την γρήγορη εξέλιξη μεταμόσχευση. Οι προκλήσεις είναι να μην καταλάβουμε ότι το παιδί πάσχει από ηπατική νόσο, να παρεξηγήσουμε τον κνισμό που μπορεί να έχει ένα παιδί για ατοπική δερματίτιδα και να μην μετρήσουμε τα χολικά οξέα ορού, για παράδειγμα, να μην παραπέμψουμε τον ασθενή εγκαίρος, ένα παιδί με χαμηλό βάρος, με έναν υπίκτερο, λίγο πιο κίτρινο το ματάκι του, να μην το στείλουμε να εκτιμηθεί σε ένα τριτοβάθμιο νοσοκομείο που υπάρχουν οι ειδικοί. Το κλειδί οπότε είναι και εκεί, στη γρήγορη διάγνωση της νόσου, από τον παιδίατρο. Και έγκυται και στην ενημέρωση των γονέων, διότι το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουμε είναι να παραμείνουν αυτά αδιάγνωστα, να μην καταλάβει ο γονέας ότι κάτι συμβαίνει και να μην έρθει στον γιατρό. Να χαθεί πολύτιμος χρόνος. Να χαθεί πολύτιμος χρόνος. Υπάρχουν διαθέσιμες θεραπείες ή η αντιμετώπιση είναι υποστηρικτική? Ακριβώς γι' αυτό το λόγο γίνεται σήμερα στο συνέδριο η συνεδρία αυτή, για να παρουσιάσουμε τα καινούργια φάρμακα αυτά, τα οποία διατίθενται και τα οποία είναι η αναστολής της αντλίας των μεταφορέων των χολικών οξέων, όπου τι γίνεται, δρούν στο να μην αφήσουν να γίνει απορρόφηση των χολικών οξέων από το έντερο και ξανά πάλι στο ύπαρ. Διακόπτει δηλαδή ο εντεροπατικός κύκλος των χολικών οξέων, με αποτέλεσμα να μην έχουμε περαιτέρω βλάβη στο ύπαρ. Υπάρχουν τα φάρμακα αυτά, χρησιμοποιούνται και γι' αυτό έχει σημασία η έγκαιρη διάγνωσή τους. Ναι. Υπάρχουν ειδικά ιατρία στα νοσοκομεία για τη διαχείριση της PFIC? Φυσικά υπάρχουν τα ιατρεία τα υπατολογικά, όπως και εμείς στο Νοσοκομείο Παιδών Αγλαία Κυριακού έχουμε το υπατολογικό ιατρείο, το οποίο είναι εβδομαδιαίο και είναι αφιερωμένο στα παιδιά με υπατολογικά προβλήματα, στα οποία μπορούν να απευθυνθούν οι νοσούντες και να κλείσουν ραντεβού μαζί μας και να γνωρίσουν την ομάδα μας, η οποία αποτελείται από υπατολόγους, γαστρεντερολόγους, διατροφολόγους και στα πλαίσια βέβαια ενός έτσι αρκετά οργανωμένου νοσοκομείου με πολλές άλλες εξειδικεύσεις. Φαντάζομαι, κυρία Ζέλου, ότι μετά την διάγνωση μπαίνει σε μια νέα πραγματικότητα όλη η οικογένεια και αναρωτιέμαι, αν είμαι γονιός, αν είμαι ενήλικας και πάσχω, τι γίνεται με το παιδί μου? Εάν ανακαλύψουμε τη διάγνωση, καταλάβουμε σε ποιο στάδιο βρίσκεται ο ασθενής, αποφασίσουμε να πάρει την αγωγή, θα δώσουμε χρόνο, θα παρακολουθήσουμε το παιδί για μεγάλο χρονικό διάστημα, όσο είναι αυτό εφικτό, στο νοσοκομείο, με τους γονείς, θα εξηγήσουμε, θα κάνουμε ειδικές εξετάσεις, θα παρακολουθήσουμε με υπέρηχο, γράφημα κοιλίας, ελαστογραφία, ύπατος, που είναι μια ειδική μέθοδος παρακολούθησης της ίνωσης του ύπατος, η οποία είναι σημαντική στην παρακολούθηση. Χρειαζόμαστε περισσότερα δεδομένα γι' αυτό, αλλά μας βοηθάει να πάρουμε ιδέα
πώς πάει το παιδί, θα ηρεμήσουμε τους γονείς, θα σταθούμε δίπλα τους και θα προσπαθήσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα που λέγεται σπάνια χολαστατική νόσος στα παιδιά. Οι ασθενείς, κυρία Ζέλου, ακολουθούν, ανταποκρίνονται στις οδηγίες που δίνουν οι γιατροί και πόσο σημαντικό είναι να είναι συνεπείς σε αυτό? Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί στην παιδιατρική, διότι τα παιδάκια φροντίζονται από τους γονείς. Οι γονείς για τα παιδιά σχεδόν κάνουν τα πάντα. Σε αντίθεση με τις μεγαλύτερες ηλικίες, όπως έχουμε τους εφήβους ή τους ενήλικες, όπου εκεί η χρόνια πάθηση και η χρόνια φαρμακευτική αγωγή πολλές φορές επιπλέκεται λόγω της μη συγκατάβασης στην φαρμακευτική αγωγή. Ξεχνούν να πάρουν τα φάρμακα ή αισθάνονται καλά και δεν τα παίρνουν. Επομένως, στην παιδιατρική είμαστε, μπορώ να πω, αρκετά καλά από αυτό και ειδικά μα βλέπουν το παιδί πηγαίνει καλύτερα. Οι γονείς είναι συμπαραστάτες, συμπαραστάτες, ναι. Και συνεργάτες σας ουσιαστικά, γιατί ο φροντιστής σε μια τέτοια περίπτωση είναι σαν να είναι το δικό σας βλέμμα 24 ώρες. Η ποιότητα όλης της οικογένειας βελτιώνεται με αυτά τα φάρμακα. Έχουν δείξει μελέτες ότι εφόσον ο κνισμός βελτιώνεται, η χολόσταση, ο ίκτερος, όταν το παιδί αρχίζει και μεγαλώνει, πάει καλύτερα, το παιδί κοιμάται καλύτερα γιατί δεν έχει κνισμό, κοιμάται όλη η οικογένεια, μπορούν να πάνε στη δουλειά τους, στην εργασία τους. Η ποιότητα ζωής όλης της οικογένειας έχει βελτιωθεί. Επομένως, ναι, θα τηρήσουν την αγωγή και θα ακούσουν τις οδηγίες μας. Αναφέρατε μερικές από τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι οικογένειες στην καθημερινότητά τους. Ποιες άλλες είναι, κυρία Ζέλου? Αυτή τη στιγμή οι δυσκολίες για την παρακολούθηση των χρόνιων υπατολογικών χολοστατικών νοσημάτων είναι οι συχνές επισκέψεις στο νοσοκομείο, η απώλεια ωρών εργασίας, οικονομικές δυσκολίες, οι οποίες είναι αποτέλεσμα της έλλειψης παρουσίας στην εργασία, η απουσία από το σχολείο. Αυτά είναι μερικά προβλήματα της καθημερινότητας τα οποία αντιμετωπίζουν οι γονείς και αν χρειαστεί να προχωρήσουν σε εμβατικές μεθόδους όπως είναι η μεταμόσχευση ύπατος, εκεί τα πράγματα είναι πολύ στρεσογόνα για την οικογένεια, όχι μόνο οικονομικά αλλά και χρειάζονται σημαντική ψυχολογική υποστήριξη, αφού τουλάχιστον και οι μεταμοσχεύσεις αυτή τη στιγμή δεν γίνονται στη χώρα μας του ύπατος. Ελπίζουμε ότι σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα θα έχουμε έναρξη και αυτής της επέμβασης στη χώρα, έτσι ώστε να μην φεύγουν εκτός Ελλάδος τα περιστατικά αυτά. Ναι. Επειδή αναφερθήκατε και στο ψυχολογικό κομμάτι, την ανάγκη υποστήριξης, αναρωτιέμαι αν υπάρχουν προγράμματα τέτοια υποστήριξης, δηλαδή ψυχολογικής ή και κοινωνικής, για ασθενείς και την οικογένεια των ασθενών με PFIC. Οι ασθενείς εξυπηρετούνται μέσω του ιατρείου του υπατολογικού του νοσοκομείου, οι οποίοι διασυνδέονται με τους ψυχολόγους του νοσοκομείου. Και με αυτόν τον τρόπο είναι ο τρόπος που υποστηρίζουμε όχι μόνο τα υπατολογικά αλλά και άλλα χρόνια νοσήματα στο νοσοκομείο. Υπάρχει μηχανισμός. Ναι, μπορούν να κλείσουν ραντεβού, να έρθουν να το πούν. Είμαστε οι διαμεσολαβητές με τους ψυχολόγους ή ψυχιάτρους ό,τι χρειαστεί για να υποστηρίξουμε τις οικογένειες και τα παιδιά. Σας βλέπω εξαιρετικά αισιόδοξους και με τη μεγάλη εμπειρία που έχετε και την κλινική και την ακαδημαϊκή και την ερευνητική. Ήθελα να σας ρωτήσω πόσο σημαντικό είναι ότι πια υπάρχουν και φάρμακα σαν όπλο στη δική σας φαρέτρα. Είμαστε ενθουσιασμένοι με τα καινούργια φάρμακα, διότι επί 20 χρόνια παρακολουθούσαμε αυτά τα παιδιά να βασανίζονται με καθημερινά συμπτώματα κνισμού, απώλειας βάρους, ύψους, γρήγορη εξέλιξη στην κύρωση και τώρα έχουμε κάτι να τους προσφέρουμε. Είναι breakthrough για την υπατολογία και είμαστε διεθνώς υπατολόγοι πάρα πολύ ευχαριστημένοι που έχουν προκύψει τα νέα φάρμακα αυτά. Σας ευχαριστώ θερμά.